ελευθερία. Πως με είδανε ωραία και κεφάτη, να χορεύω με έναν τύπο που έχω κάτι. Πού να ξέρω πως δεν έχω κλείσει μάτι, με τα ρούχα πέφτεις μόνη στο κρεβάτι. Μια εικόνα είναι μόνο μια βάτη, που πάνε φίλοι πως σε είδανε ωραία και κεφάτη, να χορεύεις με έναν τύπο που έχει κάτι. Πού να ξέρουν πως δεν έχω κλείσει μάτι, μια εικόνα είναι μόνο μια απάτη, με τα ρούχα πέφτω πάνω στο κρεβάτι. Που πάνε φίλοι, μου πάνε φίλοι πως ήτανε ωραία για κεφάτι. Έλα και συντάθηκα να διασκεδάζω. Έλα, δεν μ' αρέσει άλλους να κοιτάζω. Έλα, δεν με παίρνει άλλο πια να πίνω. Και βαρέθηκα να ζω. Έλα, μου έχει λείψει η ζεστιά σου. Έλα, να ξεχάσω πάνω στη καρδιά σου. Σφινώσαμε. Γεια σας. Να σας δώσω ένα χεράκι. Έλα, Ερμογέννη μου. Έλα, Αντωνία μου. Εδώ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Είναι, φαντάζομαι το κουτί ήταν για να περιορίσουμε τον Ερμογέννη. Αντωνία μου, αλλά είπες από συμπαράσταση να μπεις και εσύ μέσα. Προσπάθησα να πω, δεν μ' άφησε πολύ χώρο. Είναι και λίγο μέτρο. Ενθουσιάσατε τον κόσμο αν κρίνω από το χειροκρότημα. Για να δούμε όμως πώς τα πήγατε με την Κριτική Επιτροπή. Νίκο. Τι τόνος ήταν το κομμάτι, Ερμογέννη? Νομίζω ήταν μη μινόρε το original, αυτό του Βανέλη ήταν. Στο κουπλέ δεν της πήγαινε ο τόνος. Ήταν πάρα πολύ εκτάση το κομμάτι. Η απόσταση, η κορώνα από τις χαμηλές. Ήταν ο καλύτερος τόνος για την Αντωνία. Δεν σε καταλαβαίνω, μίλα καθαρά. Ήταν ο καλύτερος τόνος για την Αντωνία, για τις χαμηλές και τις ψηλές της. Ναι, έχει πολύ έκταση. Το κουπλέ δεν ήταν καθόλου καλό. Η σύλληψη όλη ήταν συγκλονιστική. Η επιλογή του κομματιού ήταν συγκλονιστική. Εκτός από το πρώτο κουπλέ, το οποίο θα σου αφαιρέσει πόντους από μένα, ήσουνα η ίδια αγαπημένη θεά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ. Καλλιτεχνάρα. Να είστε καλά. Καλλιτεχνάρα. Είναι πολύ σημαντικό που το ακούω, λέω, όπως. Σε παρακολουθώ από την πρώτη εκπομπή και βλέπω ότι είσαι καλλιτεχνάρα. Κατερίνα μου. Λοιπόν, συμπτωματικά ή μάλλον φαντάζομαι καθόλου συμπτωματικά, είχα σημειώσει εδώ το πρώτο κουπλέ ήταν λίγο ρηχό. Δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη που χρησιμοποίησα, ο Ερμογέννης θα το καταλάβει. Αυτή ήταν η αίσθηση που είχα, είναι ότι κάτι μου λείπε το βάθος. Πρέπει να σου πω όμως, Αντωνία, ότι έχεις ένα χαρακτηριστικό πολύ ιδιαίτερο, το οποίο δεν νομίζω ότι αφορά αμιγώς το ότι είσαι ηθοποιός ή προκύπτει από εκεί.
έχεις μία εκφραστικότητα τόσο μετρημένη και τόσο σωστή με κάθε λέξη. Και λέω ότι δεν έχει να κάνει με το τι είσαι ηθοποιός, γιατί έχουμε δει και άλλους ηθοποιούς στη σκηνή και να τραγουδάνε και να κάνουν οποιοδήποτε performance και παρόλα αυτά να οδηγούν σε υπερβολές. Που το ξεχνάς αυτό το πράγμα όταν σε βλέπεις. Δηλαδή, αν έχεις το οποιοδήποτε λάθος, το ξεχνάς. Επίσης, μου αρέσει πάρα πολύ όταν σε βλέπω σε κάτι το οποίο μου φαίνεται λίγο πιο κοντά στην ηλικία σου, πιο σύγχρονο. Όχι ότι τα άλλα δεν τα λες ωραία, του αντίον πολύ τα απογειώνεις. Ναι, εντάξει, έχει δίκιο ο Νίκος. Είσαι μαγικό πλάσμα και ανεξαρτήτως του τι θα συμβεί εδώ και έχεις ξεκινήσει και την κάνεις την καριέρα σου πολύ σταθερά. Είναι ωραία να βλέπουμε ότι υπάρχουν νέοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τέτοιες δυνατότητες και να σταματήσουμε να λέμε, ξέρεις, παλιά υπήρχαν και παλιά υπήρχαν. Ξέρετε, ναι, υπάρχουν και να τα τι υπάρχουν. Προσπαθώ. Αυτά είναι. Jake. Εγώ θα κρατήσω ότι είσαι ατέλειωτη. Κάθε φορά μας δίνεις κάτι διαφορετικό. Κάτι εξίσου καλό και είναι πολύ σημαντικό ένας καλλιτέχνης να κυμαίνεται στα ίδια επίπεδα και να ξεπερνάει ακόμη και τον εαυτό του. Δεν μας δίνεις τίποτα λιγότερο από αυτό που έχουμε συνηθίσει. Μπορεί, ναι, ο τόνος να μην ήταν τόσο καλός. Είναι μεγάλη έκταση του τραγουδιού, είναι αλήθεια. Όμως επειδή το έχουμε συνηθίσει, όντως έλειπε αυτό το βάθος. Του λείπε. Όμως, ήταν τόσο ωραίο ο τρόπος που το αντιμετωπίσατε, το στήσιμο, η υποκριτική σου, όλο. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και επίσης έχεις αυτό το χάρισμα να κάνεις τα πράγματα δικά σου. Δεν δέχεσαι να είναι δανεικά και αυτό είναι που είναι πάρα πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ. Βαθμολογία. Μόλις τώρα ρώτησα το Χάρη αν το σκηνοθέτησε εκείνος, μου είπε ναι. Συγχαρητήρια, Χάρη. Ναι. Ο Χάρης Σάβα. Χάρης Σάβα, βέβαια. Μπράβο του. Ο οποίος είναι δίπλα σε όλα τα ζευγάρια μας. Λοιπόν, δεν σου κρύβω ότι είχα αποφασίσει να σου βάλω 8. Αλλά σκεφτόμουν ότι την περασμένη εβδομάδα σε κάτι πολύ χειρότερα έβαλα 9 και θέλω να ανοίξει για να με καταπιεί. Λοιπόν, 9. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κατερίνα μου. 9. Ευχαριστώ. Jake. Να σου πω κάτι. Εγώ θα βάλω 10, δεν με νοιάζει. Μου άρεσε και ήταν δικό σου. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν δικό σου. 9 και 10 λοιπόν για την Αντωνία και τον Ερμογένη. Αν θέλετε κι εσείς να στηρίξετε το ζευγάρι.